Ονομάζομαι Ηλίου Γεωργία και είμαι ιδρυτικό μέλος της ομάδας Δύναμε Άκουσε με Δάσκαλε. Σήμερα θα παρακολουθήσετε μία σατιρική αναπαράσταση πολλών ερωτήσεων που γίνονται σε γονείς με παιδιά ΜΕΑ, αλλά και σε άτομα με ΔΕΠΗ, η οποία ΔΕΠΗ είναι η διάσπαση προσοχής, που είναι μια αόρατη αναπηρία. Θα σας πω ότι ίσως δημιουργηθούν κάποια συναισθήματα εκνευρισμού με αυτά που θα ακούσετε. Είναι πραγματικές ερωτήσεις που έχουν υποθεί. Θα τις μεταφέρουμε όσο πιο απαλά γίνεται και θα εξηγήσουμε γιατί δεν πρέπει να σκεφτόμαστε πριν μιλήσουμε. Να καλέσω λοιπόν την κυρία Δήμητρα Κουρτίδου, πρόεδρο του Συλλόγου Κρήτου ΣΑΤ, το κλάμα της γάτας. Γεια σου Δήμητρα. Πάμε. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω αυτό που θα δείτε να μην σας αφήσουμε μια κακή απόχρωση, αλλά λίγο να σας βάλουμε να σκεφτείτε τι ερωτήσεις θα πρέπει να κάνουμε και ποιες δεν θα πρέπει ίσως να κάνουμε ή θα πρέπει να τις διαμορφώσουμε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Έλα, να ξεκινήσουμε. Να σου θυμίσω ότι είμαι η Γεωργία και άμα σου έρθει να με δίνεις, παίζεις να σταματήσω. Θα προσπαθήσω. Ωραία, λοιπόν. Μιας και ο τίτλος είναι «Ήρωας δεν είμαι», είσαι ηρωίδα ρε παιδί μου, πώς αντέχεις? Αυτή είναι μία από τις ερωτήσεις και τις εκφράσεις που όταν τις ακούμε θέλουμε εκείνη την ώρα ή να εξαφανιστούμε ή να εξαφανίσουμε τον άλλον. Μα γιατί, αφού είσαι ηρωίδα? Όχι, δεν είμαι ηρωίδα. Οι ήρωες μπορεί να είμαστε όλοι εδώ μέσα. Όλοι εδώ. Ο καθένας έχει τη δική του καθημερινότητα. Διαμορφώνεις την καθημερινότητά σου ανάλογα με αυτά που σου συμβαίνουν, ανάλογα με αυτά που έχεις. Ήρωας μπορεί να είναι και ένας άνθρωπος ο οποίος το παιδί του έχει σπάσει το πόδι του και για 4 μήνες είναι στο νοσοκομείο, είναι σε γύψο. Δεν θα πούμε σε εκείνο το γόνιο είσαι ήρωας. Σε μένα γιατί να το πεις? Γιατί να με διαχωρίσεις? Δεν έχεις σπάσει το πόδι της η Μαρία. Όχι, ευτυχώς, Παναγία μου. Ωραία, να σε ρωτήσω, είναι ένας άγγελος όμως η Μαρία, Όχι, δεν είναι άγγελος, ένας άνθρωπος είναι. Δεν υπάρχουν άγγελοι, οι άγγελοι είναι ψηλά. Θα πρέπει να περνάς ένα Γολγοθά. Είναι βαρύ το φορτίο, Απομακρύνσου, μπορείς. Όχι. Όχι, δεν είναι φορτίο και ειδικά αυτό όταν το ακούμε, μας δημιουργούνται περισσότερα φορτία. Μπορεί να είμαστε καλά και εκείνη την ώρα που θα ακούσουμε αυτό το πράγμα να έρθει και να σε πλακώσει. Γιατί έχουμε φτιάξει τη ζωή μας, την καθημερινότητά μας την έχουμε φτιάξει. Και όταν θα έρθει ο κάθε ένας και θα πει πω, αυτόματα εκείνη την ώρα μου προβάλλεις πώς με βλέπεις. Δεν είναι δύσκολο, δεν είναι και εύκολο. Είναι όμως υπαρκτό και μπορεί να τύχει στον καθένα. Προσέχουμε λοιπόν λίγο, σκεφτόμαστε λίγο πώς θα μπορούσε να το εισπράξει ο άλλος και με τι τρόπο θα το πούμε. Ναι, αλλά τώρα έτσι πώς θα απαντούσε σε κάποιον ευθέως? Τι είναι το πρώτο πράγμα που θα σκεφτόσουν όταν σου λέγανε είναι Γολγοθάς αυτό που περνάς? Ότι δεν είναι Γολγοθάς, ότι είναι ένας διαφορετικός δρόμος. Αυτό είναι η ήπια εκδοχή. Η ήπια εκδοχή. Δεν θέλω να πω την άλλη την εκδοχή. Δεν θα είναι καλό για μένα. Ευχαριστούμε πολύ Δήμητρα. Εγώ ευχαριστώ. Να καλέσουμε την Νίκη Μπενετάτου, ιδρυτικό μέλος του Κόσμου του Πάρη, μαζί με την Δήμη Μαύρου. Γεια σου Νίκη. Γεια σου Γεωργία. Τι κάνει ο Πάρης? Ο Πάρης καλά είναι. Καλά είναι. Για πες μας 2 λόγια για το Σύλλογο. Για το Σύλλογο, ο Σύλλογος λοιπόν είναι ένα ενημερωτικό site που έχουμε φτιάξει, το οποίο περιλαμβάνει πάρα πολλές δραστηριότητες, μέσα πληροφορίες για δραστηριότητες, για δομές, για θεραπευτές και άλλα πολλά. Για πες μου τώρα, ο Πάρης δεν φαίνεται να έχει κάτι. Δηλαδή, εάν φαινόταν, λοιπόν, πώς μοιάζει κάποιος που έχει κάτι? Δεν ξέρω. Εσύ έγραψες την ερώτηση. Ναι, την έγραψα γιατί την κάνουν πάρα πολύ συχνά, αλλά ο Πάρης είναι ένα φυσιολογικό παιδί. Δεν είναι ότι έχει κάτι, δηλαδή για μας δεν έχει τίποτα απολύτως. Πω, τι σου έτυχε όμως, Νίκη. Πώς ζεις μετά αυτό? Θα κάνεις πίσω. Λοιπόν,
δεν είχαμε επιλογή νομίζω, οπότε εκεί απλά όταν τυχαίνει μαθαίνεις και ζεις με αυτό. Η Νίκη έχει εκνευριστεί, θέλω να σας πω. Δεν ξέρω αν διαγράφεται στο πρόσωπό της ο εκνευρισμό της. Κρίμα μωρέ το παιδάκι. Γιατί κρίμα? Γιατί κρίμα, μια χαρά είναι. Και χαρούμενος είναι και ευτυχισμένος και τα πάντα κάνει. Γιατί δεν υπολείπεται σε τίποτα από κάθε άλλο παιδί. Αυτό πρέπει να θυμόμαστε, ότι είναι ακριβώς το ίδιο με οποιοδήποτε άλλο παιδί, απλά τα κάνει λίγο διαφορετικά. Θες να περάσει κάποιο μήνυμα τώρα? Όχι, θα ήθελα απλά να πούμε ότι τα παιδιά με αναπηρίες είναι ακριβώς όπως όλα τα παιδιά του κόσμου και όπως όλοι εμείς. Δεν τα κάνουμε ίδια με τους υπόλοιπους. Όλοι είμαστε διαφορετικοί σε σχέση με τους άλλους, έτσι και εκείνα. Απλά είναι παιδάκια και τα οποία τα κάνουν λίγο πιο αργά από όλους εμάς. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Γεωργία Γκούβα, εντεταλμένη, γραφείο ΑΜΕΑ του Δήμου Ηλιούπολης. Γεια σου. Καλησπέρα Γεωργία, καλησπέρα. Μίλησέ μας για το έργο σου. Για το έργο μου. Στο Δήμο Ηλιούπολης είναι η πρώτη φορά που έχουμε εντεταλμένη Δημοτικό Σύμβουλο για τα άτομα με αναπηρία και προσπαθούμε να δώσουμε τον δικό μας αγώνα για την προσβασιμότητα, για ενσυναίσθηση, για να μπορούν όλοι οι συμπολίτες μας να ζουν όπως όλοι εμείς, εννοείται, χωρίς διαχωρισμούς. Και πες μας τώρα, τι έχει ο αδερφός σου? Ο αδερφός μου έχει τη μονοσωμία 13, το οποίο βγήκε μισό το χρωμόσωμα 13, το ένα, βγήκε κοντό, γι' αυτό και έχει μια νοητική στέρηση. Πάντως ευτυχώς που ο δικός μου αδερφός δεν βγήκε έτσι. Ναι, δεν είναι όλοι αγαθοί και καλοσυνάτοι στον κόσμο, αυτό η αλήθεια είναι. Δεν θα διαφωνήσω. Εγώ δεν θα το άντεχα αν μου συνέβαινε. Είναι ό,τι χειρότερο θα μπορούσε να μου συμβεί. Η αλήθεια είναι. Όχι, εντάξει, μην απομακρύνεσαι, δεν θα σε δείρω. Η αλήθεια είναι ότι γι' αυτό συνέβη σε εμάς και όχι σε σένα. Ναι, αποκτάς 10 φορές περισσότερες αντοχές, ναι, από όσο θα μπορεί να σκεφτεί κάποιος άνθρωπος, ναι, χωρίς να λέω ότι και εσύ με τη ΔΕΠΗ δεν έχεις ανταπεξέλθει. Όχι, δεν τις ερωτήσεις αυτές. Μην μπερδεύεσαι. Το κείμενο λέει. Σε ευχαριστούμε Γεωργία πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Και να κλείσουμε με την κυρία Κατερίνα Παπαθανασίου, η οποία είναι ομαδική ψυχοθεραπεύτρια στην ομάδα Parenting, η οποία δεν έχει ιδέα τι θα τη ρωτήσω. Γεια σας, δεν έχω ιδέα. Πόσο θα ήθελα να κοιτάτε όλοι από εδώ, πόσο ευγενικό θα ήτανε. Ευχαριστούμε. Θέλω να σε ρωτήσω, μπορεί να βρεθεί θεραπεία για τη Μαρία? Παιδιά, όλοι έχουμε μία Μαρία μέσα μας. Είτε είμαστε τυπικοί, δηλαδή wow μια χαρά, είτε έχουμε κάποιο θεματάκι. Σίγουρα ένα ευάλωτο κομμάτι κρύβεται μέσα μας. Ένα από αυτό είναι και οι Μαρίες, οι κόρες μας και οι συμβολικές κόρες μας. Γι' αυτό λοιπόν ας το αγκαλιάσουμε, γιατί η θεραπεία είναι η ανεφόρον αγάπη προς όλες τις Μαρίες, τους Πάριδες και όλα τα παιδιά. Η τελευταία σου ερώτηση, δεν ξέρω, θέλεις να την αντέξεις αυτή που διαβάζω τώρα εδώ? Πού έμεινε? Πω, παιδάκι μου, εγώ στη θέση σου θα είχα αυτοκτονήσει. Κάποτε όταν δίδασκα σε κάποιο σχολείο, μου είχε γίνει μία ερώτηση και μου είχαν πει, αν όλα ξεκινούσαν από την αρχή, θα ήθελες να ξαναέχεις ένα παιδί με νοητική στέρηση? Το κακό με μένα είναι ότι το σκέφτηκα. Όχι ρε γαμώτο, δεν έπρεπε να το σκεφτώ. Ναι, θα ήθελα να είχα άλλα 3, 4, 5, όσα παιδιά μπορούσα, γιατί έτσι μαθαίνουμε τον κόσμο. Αυτή είναι η συμπερίληψη. Και να σας πω και κάτι, μέσα από αυτό γινόμαστε καλύτεροι άνθρωποι. Πιστέψτε με, αγκαλιάστε τα παιδιά σας. Έχουν ανάγκη. Μάθετε στα παιδιά σας να αγαπάνε χωρίς όρους, να μην βλέπουν από πάνω μέχρι κάτω, να βλέπουν με τα μάτια της ψυχής. Πρώτα πρέπει να δείτε εσείς όμως με τα μάτια της ψυχής, για να μπορέσουν να το κάνουν και τα παιδάκια μας. Είμαστε η φωνή τους και είμαστε τα ζωντανά παραδείγματα. Αυτά. Κατερίνα, και πριν μας σχολιάσεις στο τέλος, να πούμε 2 λόγια και για τη ΔΕΠΗ, η οποία μπορεί να
βασανίσει πολύ ένα παιδί, ειδικά όταν βρίσκεται στο σχολείο, είναι το χαρακτηριστικό που κοιτάνε έξω από το παράθυρο, που νομίζουν όλοι ότι είναι χαζό αυτό το παιδάκι. Και επειδή την χάνει να είμαι παιδί, να είμαι πάντα παιδί δέπη, γιατί όσο και να μεγαλώσω παιδί δέπη θα είμαι, θα μου κάνει η Δήμητρα τις ερωτήσεις που μου κάνουν συνήθως όταν μιλάω για τη δέπη σε ομιλίες. Είσαι έτοιμη? Λοιπόν, εγώ της έχω βγάλει φωτογραφία, γιατί δεν τη συγκρατώ. Γεωργιά, τώρα εσύ με τη δέπη, ας πούμε, είσαι και έξυπνη, πολύ. Ένα χαρακτηριστικό της δέπη είναι συνήθως ο υψηλός δείκτης νοημοσύνης. Έχεις? Πιθανότατα. Έχω. Θεωρώ. Έχεις. Όπως κάθε παιδί έχει. Δεν θέλω να απαντήσω περαιτέρω. Εντάξει. Νομίζω ότι δεν έχεις να αποδείξει κανείς σε κανέναν τίποτα. Έχεις δίκιο. Τα έργα δείχνουν, ναι. Η δέπη είναι κολλητική. Ναι, είναι σαν την ανεμοβλογιά. Θέλεις να σε φτύσω? Ούτε καν. Είναι μια διαταραχή νευροβιολογική, δηλαδή κάποιοι τομείς του εγκεφάλου υπερλειτουργούν και κάποιοι τομείς του εγκεφάλου υπολειτουργούν. Αυτό δημιουργεί τη διάσπαση και γι' αυτό και όταν μιλάτε πολύ και δίνετε πολλές πληροφορίες, εμείς ακούμε ένα μπλα. Δηλαδή τώρα που μιλάμε όλοι πολύ μαζί γύρω, εσύ δεν. Εγώ έχω ακούσει όλες τις συζητήσεις. Αλλά απαντάς. Απαντώ σε σένα. Μόνο. Επιλέγω να απομονώσω τη σκέψη και τα μάτια μου σε σένα. Εντάξει, αυτό δεν είναι λίγο μαγικό? Είναι πολύ μαγικό. Αλλά ποιος θα το καταλάβει άμα δεν το ζήσει? Αυτό ακριβώς. Θέλετε κυρία Παπαθανασίου να τοποθετηθείτε? Από μένα ευχαριστώ πολύ. Αγαπητοί καλεσμένοι, ήθελα να σας πω ότι όλο αυτό που είδαμε σήμερα είναι μία μικρογραφία της κοινωνίας μας. Αυτό μπορεί να συμβαίνει σε ένα σχολικό πλαίσιο, σε μία γειτονιά, σε μία πολυκατοικία, σε ένα γήπεδο, σε μία ομάδα. Τώρα, εμείς που έχουμε την ευκαιρία σήμερα να το δούμε και live μπροστά μας, σκεφτείτε οι ενήλικες πώς θα νιώθατε αν και εσείς ήσασταν γονέας ενός παιδιού αμαία. Τι θέλω να πω με λίγα λόγια? Ας προσπαθήσουμε να αγκαλιάσουμε όλη την ευαλωτότητα που υπάρχει. Γιατί να ξέρετε, όλοι μας, μηδενός εξαιρουμένου, είμαστε εν δυνάμει ανάπηροι. Άλλοι μπορεί να μην μπορούν να αγαπήσουν, παράδειγμα. Άλλοι μπορεί να μην μπορούν να συνεννοηθούν. Άλλος μπορεί να μην μπορεί να επικοινωνήσει. Αυτό που χρειάζεται να κάνουμε είναι ταπεινότητα σε ό,τι βλέπουμε, ενσυναίσθηση, να μπούμε λίγο στα παπούτσια του άλλου, υπομονή, αν δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο, τη σιωπή μας και πάμε μετά να σκεφτούμε διπλά και τρίτυπλα πώς θα στηρίξουμε, όχι πώς θα περιθωριοποιήσουμε. Πώς θα γίνουμε όλοι μαζί ένα. Και μην ξεχνάτε ποτέ, όλοι μας έχουμε υπάρξει παιδιά. Αγκαλιάστε το παιδί μέσα σας για να καταλάβετε τι σημαίνει και το παιδί του άλλου που μπορεί να έχει ένα μικρούλι θεματάκι. Αυτά από μένα. Να καλέσουμε και τους υπόλοιπους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είσαστε τρομεροί όλοι. Ελάτε. Να πω και δύο λόγια για το parenting, μια που είμαι εδώ, μου λένε και οι φίλες μου από εκεί. Το parenting είναι μια εταιρεία, ας πούμε, μια αστική μη κερδοσκοπική που στόχο έχει να μαζέψει όλους τους γονείς παιδιών με αναπηρία. Να τους στηρίζει συχνά πυκνά, είτε διαζώσεις, είτε διαδικτυακά. Στόχος μας είναι να μπορέσουμε να αντέξουμε την καθημερινότητά μας, γιατί την αγαπάμε, η αλήθεια είναι, και να γίνουμε μία φωνή όλοι μαζί. Είμαι και εγώ μητέρα αμαία, οπότε καταλαβαίνετε ότι είχα πολύ καλό λόγο για να το κάνω όλο αυτό, οπότε προσπαθώ να παρακινώ. Μεγάλο πράγμα η παρακίνηση, φίλοι μου, μεγάλο πράγμα. Και δίνω τη σκητάλη. Σε μένα, και το επόμενο που θα κάνουμε, το live, θέλω να πεις εσύ.
Λοιπόν, μιας που είμαστε εδώ, θα κάνουμε μια μεγάλη διαδικτυακή ομάδα μέσω Zoom τον μήνα Νοέμβριο. Θα σας σταλεί, μπείτε στο NGO Parenting, στο Kritisat, σωστά το είπα, στο Δύναμη Άκουσέ με Δάσκαλε, στον κόσμο του Πάρη, μπείτε να δείτε πότε είναι η επόμενη μεγάλη διαδικτυακή ομάδα που στόχο έχει ενημέρωση, συζήτηση, να μπούμε μέσα στο σπίτι του καθενός και να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε, να στηρίξουμε και να λύσουμε όσο μπορούμε τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουμε. Είμαστε πολλοί, να ξέρετε, και η κάθε ομάδα, έτσι πληροφοριακά, έχει πάνω από 100 με 150 συμμετοχές. Μπείτε, βρείτε μας και ελάτε να γίνουμε όλοι μαζί μια μεγάλη παρέα. Πάντα έχουμε καλεσμένους, οι οποίοι μας διαφωτίζουν για τα τρέχοντα θέματα και πάντα έχουμε τα αυτιά μας ανοιχτά να ακούμε και καινούριους προβληματισμούς. Θέλουμε να έρθετε κοντά μας, εμείς είμαστε κοντά σας όπως μας βλέπετε εδώ. Ευχαριστούμε!